Γεια σας παιδιά, είμαι εδώ με τον Just Joking. Θα παίξω ένα βίντεο, ναι, παιχνίδι που δεν ξέρω στα αλήθεια τι είναι. Τώρα το βρήκα. Και φαίνεται ήδη αδιαστικό. Αυτός είμαι εγώ, ο κόκκινος. Αυτός είναι σάκος του box. Δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω καν τι είναι αυτό το παιχνίδι. Αυτό το βίντεο μπορεί να είναι λίγο μα λίγο αδιαστικό, γιατί το κάνει ο Abomination. Πολύ. Καλή διασκέδαση. Θα πατήσω το ένα. Το πατήσω. Το πατάω. Τι φάση. Είναι ήδη αδιαστικό. Από ό,τι είδατε. Το δεύτερο. Headshot. Θα έλεγα. Κάτι τέτοιο. Τι είναι αυτό το παιχνίδι, ποιος το έφτιαξε? Τι τρέχει με αυτόν που το έφτιαξε? Τρία. Εγώ το έφτιαξα. Ναι, σίγουρα. Χοντρέ. 4. Δεν σου φαίνεται μια σκουλάξη που θα φτιάξω τέτοια παιχνίδι? Τι σκάτα στην κυριολεξία. Τι σκάτα. Στην κυριολεξία τι σκάτα ήταν αυτό. Θα το ξαναδώ. Τι είναι αυτό? Ρε φίλε, τι τρέχει με αυτό που το έφτιαξε? Σούπερμαν. Οκ. Τι τρέχει με αυτό? Όχι. Ρονάλντο είναι, τι κάνει με το κεφάλι του? Και είναι και χαρούμενος για αυτό που κάνε. Okay. Δεν τρέχει με αυτό το παιχνίδι. Πόσο σκάτο έχει μέσα του το τύπος? Όχι. Γιατί είσαι χαρούμενος? Τι σκάτα. Να βλέπουνε μικρά παιδιά. Τι να κάνω? Το ξαναδώ μία. Φίλε, τι φάση. Πάμε και το τελευταίο. Καλά, δεν νομίζω να είμαστε τόσο δημοφιλείς να βλέπω και μικρά παιδιά. Αλλά τέλος πάντων. Έχει αρχίσει και η επική μουσική. Φίλε, τι κόμπλεξ. Μαλάκα, είναι κόμπο, είναι God of War φάση. Για να προσέχετε, να μας βρείτε στον δρόμο, μην πείτε όχι! Θέλω τη μαμά μου. Τι σας θέλω, παιδιά? Έλα τώρα. Εντάξει, πέθανε. Τι τρέχει με αυτόν τον τύπο? Ναι, όνομα. Όχι. Οκ. Ξέρω, το μετανιώνω για αυτό που κάνω. Όχι, δεν εννοούσα. Ωραία, βασικά δεν εννοούσα. Έχει 11. 11, κοιτάξτε. Να το ξαναδούμε άλλη μια φορά, γιατί όχι. Ouch. Φίλε, ο τύπος πώς μπορεί και τα βγάζει αυτά από μέσα? Θα σου πω και θα σου πω την καρδιά μου. Απόλαυσε. Duty man! Θα είναι η μόνη λυκή να θα ακούσει από μένα. Σκέψτε πάλι. Είναι καμπό.
καλυφθεί, ρε, είναι ωραία. Όχι, ευχαριστώ. Λοιπόν, Α, δεν είναι. αυτό ήταν το βίντεο. Το πιο περίεργο βίντεο που θα κάνω ποτέ. Δεν με νοιάζει, δεν ξέρω γιατί το έπαιξα αυτό το παιχνίδι, αλλά δεν Θα πειράζει. πάω να χεστείς. Στην κυριολεξία. Θα δεις το βίντεο μετά. Λοιπόν, Όχι. αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like. Και Δείτε επίσης, να θυμάστε. Τι. Απλά να θυμάστε. Γίνεται. Εντάξει. Κάντε like, subscribe, δείτε και τον Just Joking, το κανάλι του. Δεν έχει βγάλει βίντεο ακόμη. Που δεν Αλλά έχει πώς βγάλει θα βίντεο πάει? ακόμα. Ναι. Τα λέμε. Γεια σας. Yeah.